Με τις τραγουδιστικές της δυνατότητες και εγώ που την ήξερα τόσα πολλά χρόνια, όλη η Ελλάδα νομίζω. Αλλά νομίζω, και με διορθώνεις αν κάνω λάθος, ήταν η πρώτη φορά που είδαμε τη Μαντό σε τόσο εκρηκτική εμφάνιση. Ναι. Ήσουνα τόσο σεξ. Πρώτη και η τελευταία. Τόσο όμορφη, τόσο σεξι, τόσο θελκτική, τόσο Παναγία Βόηθα. Μπορούσα να κάνω κι αλλιώς. Λέω γιατί πρώτη και τελευταία. Με έχετε ξαναδεί με τέτοιο ντεκόλτε, μην το πω λοιπόν. Ας μην το πεις τελευταία. Κοίταξε, δεν μπορούσα να κάνω κι αλλιώς, γιατί ήταν το design του φορέματος έτσι. Ναι, το ξέρω. Οπότε δεν φοριόταν και διαφορετικά. Δεν θα μου έκανε δηλαδή αλλιώς. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Ναι, η αλήθεια είναι έχει αφήσει εποχή το φόρεμα. Και να τονίσω και να προσθέσω ότι όλα τα τραγούδια αυτά που είπαμε και της Σοφίας και του Κώστα και αυτά κτλ. Συμπεριλαμβάνονται στην παράστασή μας. Όλα αυτά, έτσι. Να το τονίσουμε. Όλα αυτά. Φατολογικό. Κάνουμε σκηνές και να τονίσω ότι το έργο είναι πρωτότυπο, είναι της Θέμηδας Μαρσέλου και είναι κυρίως θεατρικό. Ο κόσμος μπορεί να περιμένει ότι θα πούμε τα τραγούδια μας τύπου συναυλία και θα έχουμε και κάτι ατάκες με τα κτλ. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Είναι 80% είναι θεατρικό. Δηλαδή, τα τραγούδια μας εξυπηρετούν το έργο και όχι το αντίθετο. Δραματουργικά. Δηλαδή, εσύ τι ρόλο κάνεις, ας πούμε, για να καταλάβω. Κοίταξε, εντάξει. Αλλά μην το πάρεις στραβά. Είναι πολύ χρήσιμο επάγγελμα. Έχω βενζινάδικο. Καθόλου στραβά δεν θα το πάρω.